Καλώς ήρθατε στο podcast HPV Διάλογοι, εμπειρίες ανθρώπων που νόσησαν από HPV σχετιζόμενες παθήσεις στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PERTS, Partnership to Contrast HPV, υπό την αιγίδα της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας Αττικής. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τη σημασία της πρόληψης και της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας μέσα από συζητήσεις με ανθρώπους που νόσησαν από HPV σχετιζόμενες παθήσεις. Είμαι η Εύα Σαββίδου, ιατρός και μεταπτυχιακή φοιτήτρια Δημόσιας Υγείας και Πολιτικής Υγείας. Μαζί μου σήμερα βρίσκονται η Βασιλική, μία νεαρή γυναίκα που νόσησε από καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, και η Τοπαλίδου Μαρία, ακτινοθεραπεύτρια ογκολόγος, διευθύντρια του ακτινοθεραπευτικού τμήματος στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου και ιατρός της Βασιλικής. Ξεκινώντας το επεισόδιο, Βασιλική, θα ήθελες να μοιραστείς μαζί μας την ιστορία σου? Ναι, εννοείται. Καλημέρα. Θα ξεκινήσω, θα πάω πολλά χρόνια πίσω, όταν ήμουν στο Λύκειο. Τότε ακόμα παρακολουθούσε παιδίατρος και θυμάμαι μας είχε αναφέρει ότι είχε βγει ένα εμβόλιο κατά του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Τότε η παιδίατρος μας είχε πει είναι πάρα πολύ νωρίς, δεν χορηγούνταν επίσης και από τον ΕΟΠΗ, οπότε είχαν πει καλύτερα να περιμένουμε, να μην το κάνουμε. Τα χρόνια πέρασαν. Η επόμενη φορά που αναφέρθηκε ένας γιατρός στο συγκεκριμένο θέμα, εγώ είχα διαγνωστεί με καρκίνο στο θηροειδή το 2008 και ήταν ο ενδοκρινολόγος μου, ο οποίος όταν ήμουν 23 χρονών μου είχε αναφέρει το εμβόλιο και μου είχε πει καλύτερα, Βασιλική, εσύ να μην το κάνεις, γιατί εφόσον είχες καρκίνο τώρα τελευταία δεν έχει δοκιμαστεί πολύ το εμβόλιο, καλύτερα να περιμένεις. Έκτοτε άλλαξα, είδα γύρω στους 7 γυναικολόγους. Σήμερα είμαι 36 χρονών. Κανένας δεν μου είχε μιλήσει ξανά για το εμβόλιο. Κανένας δεν με είχε ρωτήσει αν το έχω κάνει ποτέ. Κανένας δεν μου είχε αναφέρει ότι υπάρχει σήμερα ένα τεστ που λέγεται HPV DNA, το οποίο μπορεί να εντοπίσει τον ιό, και ανάλογα με τον τύπο του ιού στον οποίο έχω έρθει σε επαφή, ίσως θα υπήρχαν κάποιες συμπληρωματικές εξετάσεις τις οποίες θα έπρεπε να κάνω ή μια παρακολούθηση λίγο πιο στενή. Άρα αυτό είναι ένα κομμάτι. Εγώ από τη στιγμή που ξεκίνησα να έχω σεξουαλικές επαφές έκανα κάθε χρόνο το τεστ PAP μου. Δεν είχα ποτέ κανένα πρόβλημα. Εγώ έμεινα έγκυος τον Αύγουστο του 2023, το τελευταίο τεστ PAP πριν μείνω έγκυος ήταν τον Ιούνιο του 2023. Εκείνο το τεστ PAP είχε βγάλει ένα άσκους. Ο γυναικολόγος τότε που με παρακολουθούσε μου είχε πει δεν είναι τίποτα, το ξεχνάς, βλέπουμε την εγκυμοσύνη σου και αφού γεννήσεις κάνουμε ένα τεστ PAP και βλέπουμε τι γίνεται. Όπως και έγινε, γέννησε 27 Απριλίου του 2024, αδιαθέτησα για πρώτη φορά τον Ιούλιο, τέλη Ιουλίου του 2024 έκανα το τεστ PAP. Πεντακάθαρο, όλα τέλεια. Εγώ από τον Αύγουστο του 2024, ενδιάμεσα του κύκλου και κυρίως μετά από τη σεξουαλική επαφή, ξεκίνησα να έχω λίγο αίμα, το οποίο μεταφραζόταν σε 2 σταγόνες. Μην φανταστείτε δηλαδή κάτι συγκλονιστικό, το οποίο περνούσε στο επόμενο λεπτό, δεν είχα πια τίποτα. Συνέχισα εγώ να πηγαίνω στο γυναικολόγο, ο οποίος είχε δει το άσκους και μου είχε πει δεν είναι τίποτα, και κάναμε καλλιέργεια κολπικού υγρού και ξανά καλλιέργεια, δεν έδειχνε τίποτα. Όχι, μάλλον είναι μια μικητίαση, και πάρε ξανακρέμες και ξανακρέμες. Το Σεπτέμβριο ξανακάνω τεστ PAP, ξανά βγαίνει καλό. Εγώ συνεχίζω να έχω αυτό το λίγο αίμα. Το Νοέμβριο ξαναπηγαίνω στη Γαλλία. Εγώ, ξέχασα να πω, τα τελευταία 10 χρόνια διαμένω στη Γαλλία. Εκεί γέννησα κιόλας. Οπότε επέστρεψα μετά το καλοκαίρι στη Γαλλία το Σεπτέμβριο. Με είδε και εκεί η γιατρός που με ξεγέννησε. Μου είπε ότι μάλλον πρόκειται για ένα τραυματισμό στον τράχυλο, μη του δίνει σημασία, απόλαυσε το παιδί σου και έλα σε ένα χρόνο, δεν έχεις τίποτα. Έρχομαι εγώ ξανά τον Νοέμβριο στην Ελλάδα, ξαναπηγαίνω στο γιατρό εκείνο, του λέω ότι συνεχίζω να έχω αίμα, ξανά ανάλυση κολπικού υγρού, δεν βγάζει τίποτα, μην ανησυχείς, μάλλον είναι ο τράχυλος, δεν έχεις τίποτα. Πηγαίνω σε άλλο γιατρό, πάλι τον Νοέμβριο, ξανακάνω τεστ PAP, πάλι το τεστ PAP καλό. Αυτός μου λέει: «OK, περίμενε», μου λέει, 2 μήνες και ξαναέλα μετά τις γιορτές να το δούμε. Όπως και πηγαίνω το Φεβρουάριο σε αυτόν τον γιατρό, ένας τρίτος γιατρός τώρα μιλάμε, είναι η γιατρός που με ξεγέννησε, ο γιατρός που με παρακολουθούσε και παρακολουθεί οικογενειακά όλη τη μαμά μου, την αδερφή μου στη Θεσσαλονίκη, και τώρα έρχεται τρίτος γιατρός, ο οποίος με ξαναβλέπει το Φεβρουάριο και μου λέει: «Κοίτα να δεις», μου λέει, «έχουν περάσει 10 μήνες από τότε που γέννησαν. Δεν γίνεται να λέμε ότι υπάρχει πληγή στον τράχυλο, δεν υφίσταται. Θα σου κάνω κολποσκόπηση
και θα πάρουμε βιοψία από εκείνο το κομμάτι που βλέπω ότι αιμορραγεί για να δούμε τι γίνεται και θα σου κάνω και HPV DNA. Τι είναι αυτό, γιατρέ? Λέει τώρα, λέει, τα τελευταία χρόνια, λέει, στις γυναίκες, λέει, άνω των 30, προτείνουμε να γίνεται το HPV DNA. Εγώ πρώτη φορά το είχα ακούσει, δεν το είχα ξανακούσει ποτέ στη ζωή μου. Μου το κάνει, κάνουμε και την κολποσκόπηση. Δεν ήταν μια διαδικασία η οποία ήταν επίπονη, κάτι τέτοιο. Το λέω και αυτό για να απομυθοποιήσουμε λίγο και αυτές τις διαδικασίες. Πολύ απλή, η οποία γίνεται στο ιατρείο. Βγήκαν τα αποτελέσματά μου. Θυμάμαι ότι ήταν Παρασκευή βράδυ, 9 η ώρα. Ήμουν στο σπίτι μου στη Γαλλία, μόλις είχε κοιμηθεί το παιδί μου και με πήρε τηλέφωνο ο γιατρός μου. Και μου λέει, Βασιλική, έχουμε τα αποτελέσματά σου. Μου λέει, δυστυχώς, μου λέει, σε ένα πολύ μικρό ποσοστό. Βγήκε θετική και στο 16 και στο 18. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος, είναι οι δύο τύποι οι οποίοι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να εμφανίσεις καρκίνο. Είναι πιο καρκινογόνοι. Ακριβώς. Οι οποίοι, αν δεν κάνω λάθος, καλύπτονται όμως από το εμβόλιο, το οποίο δεν είχα κάνει λανθασμένα. Και μου λέει ότι, δείχνει ότι έχεις ένα διαιτητικό καρκίνο, θα πρέπει, μου λέει, τώρα να γυρίσεις πίσω, να κάνουμε μια μαγνητική, να κάνουμε μια βιοψία ενός μεγαλύτερου κομματιού, να δούμε τι γίνεται. Εγώ, να πω την αλήθεια, μέχρι τότε πίστευα ότι δεν είχα τίποτα. Από τη στιγμή που με πήρε ο γιατρός και μου είπε αυτό, για κάποιο λόγο πίστευα ότι δεν θα είναι κάτι που θα τελειώσει εύκολα, αλλά θα είναι κάτι λίγο πιο χρονοβόρο. Παρασκευή έγινε αυτό, την Τρίτη πήρα ένα αεροπλάνο με το παιδί μου και λίγα μπαγκάζια, ήρθαμε στη Θεσσαλονίκη. Κατευθείαν έκανα τη μαγνητική. Η μαγνητική έδειξε προφανώς ότι είναι κάτι λίγο μεγαλύτερο από αυτό που είχαμε στο μυαλό μας. Μετά ο γιατρός εκείνος πίστευε ακόμα ότι θα μπορέσουμε να κάνουμε μια τέτοια είδους επέμβαση και μετά θα τελειώσουμε. Δηλαδή πίστευε ότι θα βρει υγιή όρια και ότι μετά εγώ θα συνεχίσω τη ζωή μου σαν να μην τρέχει τίποτα. Δεν συνέβη έτσι προφανώς, οπότε μετά, εφόσον έγινε η βιοψία και βγήκε ένα πρώτο στάδιο, μου εξήγησε αυτός ότι τώρα θα πρέπει να πας να δεις έναν γυναικολόγο-ογκολόγο, ο οποίος ή θα αποφασίσει να σε χειρουργήσει ή θα σου πει ότι θα πρέπει να ακολουθείς μια άλλη μέθοδο. Εγώ την άλλη μέθοδο δεν την είχα ακούσει μέχρι τότε. Μου εξήγησε ότι υπάρχει η λεγόμενη χημειοακτινοθεραπεία, η οποία έχει το ίδιο καλά αποτελέσματα, απλά δεν περιλαμβάνει το χειρουργείο, περιλαμβάνει μόνο ακτινοθεραπεία και μια τύπου χημειοθεραπεία. Δεν είναι ακριβώς η χημειοθεραπεία που έχουμε στο μυαλό μας ή τόσο φοβιστική. Και μετά ξεκίνησα να ψάχνω γιατρούς οι οποίοι θα μπορούσαν να με κουράρουνε. Είδα 3 γιατρούς εδώ στη Θεσσαλονίκη και 2 γιατρούς στη Γαλλία. Από αυτούς ο ένας γιατρός εδώ στη Θεσσαλονίκη θέλει διακαώς να με χειρουργήσει. Ευτυχώς η πλειοψηφία μου έλεγε ότι δεν υπάρχει λόγος να το κάνουμε αυτό. Ίσα ίσα θα μπορούσε να είναι και επικίνδυνο για την εξέλιξη και την πορεία της υγείας μου αυτό στο μέλλον. Και έτσι πήγα μία μέρα στο ιατρείο του κυρίου και ο οποίος μου είπε ότι η μέθοδος η οποία πρέπει να ακολουθήσω σε συμφωνία με την κυρία Τοπαλίδου είναι η χημειοακτινοθεραπεία. Οπότε συναντηθήκαμε, μου εξήγησε τι θα ακολουθήσει, ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα, τι ακριβώς θα κάνουμε και τώρα είμαι κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας, της θεραπείας μου. Ευχαριστούμε πολύ, Βασιλική, για το μοίρασμα. Και θα ήθελα να δώσω λιγάκι σε εσάς, κυρία Τοπαλίδου, το λόγο. Να μας πείτε πόσο συχνός είναι ο καρκίνος, κάποια στοιχεία για την πρόληψη, τη διάγνωση και τη θεραπεία. Καλημέρα και από μένα. Ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας στην Ελλάδα είναι ίσως ο 4ος σε σειρά συχνότητας του γυναικολογικού συστήματος, αλλά παγκόσμια βρίσκεται στην πρώτη ή δεύτερη θέση. Παρ' όλα αυτά, πολύ συχνά αντιμετωπίζουμε προβλήματα όπως της βασιλικής, που σε νεαρή ηλικία εμφανίζονται με καρκίνο του τραχύλου της μήτρας και όχι πρώιμου σταδίου όπου θα μπορούσαμε να κάνουμε μία επέμβαση και να τελειώσουμε και τη θεραπεία, αλλά θα πρέπει να ακολουθήσουν την μέθοδο που περιέγραψε η βασιλική, εξωτερική ακτινοθεραπεία και βραχυθεραπεία, ταυτόχρονα με ένα φάρμακο, την πλατίνα, η οποία βοηθάει το αποτέλεσμα της ακτινοθεραπείας. Θα ήθελα να σημειώσω πάντως ότι η πρόληψη είναι πολύ σημαντική. Τα κορίτσια αλλά και τα αγόρια στην ηλικία των 9 ετών θα πρέπει να εμβολιάζονται, ώστε να προληφθεί τόσο ο καρκίνος του γεννητικού συστήματος, του εδείου
και του κόλπου και του τραχύλου της μήτρας, που ουσιαστικά είναι αυτή η καρκίνη η οποία ουσιαστικά εμφανίζεται κυρίως ο HPV, ο καρκίνος του προκτού, ο καρκίνος του στοματοφάρυγγα, και αυτοί εμφανίζονται και στον ανδρικό πληθυσμό και στο γυναικείο πληθυσμό. Ας δούμε λιγάκι τώρα, μιας που είστε και εδώ ιατρός και οι ασθενείς, λιγάκι να μιλήσουμε για την θεραπευτική σχέση, για τη σχέση που αναπτύσσεται και πόσο καθοριστική πιθανώς είναι αυτή και στην υποστήριξη του κάθε ατόμου, αλλά και στα αποτελέσματα της θεραπείας. Βασιλική, θέλεις να μοιραστείς κάποια εμπειρία? Ναι, πάλι θα κάνω μια αναδρομή στο παρελθόν. Το 2008 είχε διαγνωστεί ο πατέρας μου με καρκίνο του παχαίου σεντέρου και ακολουθήσαμε τέλος πάντων μια πορεία 6 χρόνων με πάρα πολλές χημειοθεραπείες, ώσπου απεβίωσε το 2014. Και θυμάμαι πόσο μόνος του αισθανόταν από τους γιατρούς του, πόσο δύσκολο ήταν να τους βρούμε όταν ήταν στο σπίτι και μπορεί να έχει διάρειες, μπορεί να μην ήταν καλά. Ήταν απίθανο να τους βρούμε στο τηλέφωνο. Δηλαδή θα έπρεπε να πάμε στα επίγοντα ή να κάνουμε υπομονή, να κλείσουμε κάποιο ραντεβού, να πάμε να τους δούμε. Οπότε, έχοντας αυτή την εμπειρία, φοβόμουν πάρα πολύ για το, ας πούμε, αν εγώ δεν είμαι καλά όταν θα ξεκινήσει αυτή τη δικασία, πώς θα είναι. Και με πάρα πολύ μεγάλη μου έκπληξη είδα πόσο δίπλα μου είναι η κυρία Τοπαλίδου, πόσο εκεί είναι κάθε φορά που τη χρειάζομαι. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, να με πάρει τηλέφωνο ακόμα και από μόνη της, να ρωτήσει πώς είμαι, πώς πέρασε το Σαββατοκύριακό μου, πώς νιώθω, το ότι είναι μαζί μου σε κάθε ακτινοβολία που κάνω, που κρατάει 10 λεπτά και όμως είναι εκεί. Να μπει μέσα μαζί μου, να βγει, να φύγουμε μαζί, να με ρωτήσει τι κάνω. Είναι πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια που νιώθω, γιατί έχεις την ανασφάλεια ότι νοσείς από κάτι. Το ότι έχεις τον γιατρό ο οποίος σε κουράρει τόσο δίπλα σου είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ψυχολογία σου. Δηλαδή, να ξέρεις ότι και στο σπίτι σου δεν είσαι μόνος σου. Εγώ δηλαδή και στο σπίτι δεν νιώθω ποτέ μόνη. Αυτό ήθελα να πω. Σε ευχαριστούμε πολύ, Βασιλική, και πραγματικά αντιλαμβάνομαι και εγώ τη σημασία αυτής της σχέσης, οπότε θα ήθελα λιγάκι να δούμε και πώς συνολικά και από την οπτική της ιατρού η θεραπευτική ομάδα μπορεί να υποστηρίξει τα άτομα ολιστικά, όχι μόνο για το νόσημα, αλλά πιθανώς και ψυχολογικά, όπως μας ανέφερε και η Βασιλική. Η αλήθεια είναι ότι οι ασθενείς, και κυρίως οι ασθενείς, οι νέες γυναίκες οι οποίες πάσχουν από καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, έχουν μεγάλη ανασφάλεια, και αφορά αυτό τόσο την κοινωνική του ζωή, τη δουλειά τους, την οικογένειά τους. Είναι πολύ νέες πολλές φορές και αυτό αλλάζει την πορεία της ζωής τους. Έχουν φοβερό άγχος. Εγώ προσωπικά τους βλέπω, αφότου τους γνωρίσω, μετά από λίγο καιρό γινόμαστε αναγκαστικά φίλοι, γιατί θα πρέπει να τις φροντίσουμε, να είμαστε κοντά τους, να μην έχουν άγχος. Οποιοδήποτε άγχος θα πρέπει να το διευκρινίζουμε και να περνάει και να διαλύεται οποιαδήποτε ανασφάλεια έχουν, ούτως ώστε να ολοκληρώσουν τη θεραπεία, η οποία είναι διαρκεί γύρω στις 8 εβδομάδες. Δεν είναι μια εύκολη διαδικασία για την ασθενή. Έχει την τοξικότητα από την εξωτερική θεραπεία αρχικά, μετά το άγχος για τη βραχυθεραπεία, το τι ακριβώς γίνεται, αν πονάει, δεν πονάει, αν θα έχει αιμορραγία ή οτιδήποτε. Οπότε στα τόσα χρόνια που δουλεύω πάντα με τις ασθενείς που έχουν γυναικολογικό καρκίνο, ασχολούμαι κυρίως με το γυναικολογικό καρκίνο, αναπτύσσουμε μια σχέση φιλίας, αγάπης, φροντίδας, και δεν το ξεπερνάμε ποτέ. Και 10 χρόνια μετά βρισκόμαστε 1-2 φορές το χρόνο, τα λέμε, βλέπουμε συνολικά το πώς είναι, και ίσως πίνουμε και κάποιον καφέ για να πούμε και τα υπόλοιπα. Αναφέρατε κι εσείς ήδη ότι, και φανταζόμαστε κιόλας, ότι μια τέτοια διάγνωση, όπως και οποιαδήποτε, πιθανώς και πιο απλή, αν μπορώ να πω, διάγνωση, επηρεάζει την καθημερινότητα. Βασιλική, εσένα επηρεάστηκε η καθημερινότητά σου? Σίγουρα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ήμουν άτυχη και στο timing. Θα μου πεις, υπάρχει καλό timing για μια τέτοια διάγνωση? Στη δικιά μου περίπτωση ήταν το χειρότερο δυνατό timing που θα μπορούσε να συμβεί αυτό στην πορεία της ζωής μου. Εγώ, όπως σας είπα, διέμενα τα τελευταία 10 χρόνια στη Γαλλία
Γέννησα το παιδί μου πριν από περίπου 1 χρόνο και σε αυτή την πορεία αποφάσισα ότι η ζωή μου στη Γαλλία πλέον δεν ήταν συμβατή με αυτό το οποίο θα ήθελα εγώ να ζήσω από εδώ και πέρα. Ήθελα να επιστρέψω πίσω πιο κοντά στην οικογένειά μου, στη χώρα μου. Οπότε αποφασίσαμε με τον σύζυγό μου να επιστρέψουμε στην Ελλάδα. Ήμουν τυχερή, είχα βρει μια δουλειά σχετικά γρήγορα στην Αθήνα. Οπότε εγώ αρχές Φεβρουαρίου παραιτήθηκα από τη δουλειά μου στη Γαλλία. Είχα τους 3 μήνες που έπρεπε ούτως ή άλλως να συνεχίσω να εργάζομαι σε εκείνη την εταιρεία μέχρι να λυθεί το συμβόλαιό μου και να μπορέσω να υπογράψω το καινούριο συμβόλαιο στις 12 Μαΐου το 2024. Εγώ δυστυχώς παραιτήθηκα αρχές Φεβρουαρίου και αρχές Μαρτίου διαγνώστηκα με τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Περίμενα 1 μήνα ούτως ή άλλως να δω όλους τους γιατρούς να μου πούν ακριβώς τι θεραπεία θα κάνω, ποια θα είναι η πορεία, να έχω το χρονοδιάγραμμα. Και επέλεξα τη διαφάνεια, να είμαι απόλυτα ειλικρινής με τον μελλοντικό μου εργοδότη τότε, να καλέσω το HR, να μιλήσω μαζί τους, να τους πω ότι μου έχει τύχει αυτό και αυτό. Δυστυχώς δεν θα μπορέσω να εργαστώ 12 Μαΐου. Δώστε μου 1 μήνα ακόμα περιθώριο και θα μπορέσω να είμαι στο πόστο μου όπως το είχαμε συμφωνήσει. Μου είπανε να το συζητήσουμε λίγο μετά κεντρικά, να δούμε τι μπορεί να γίνει. 2 εβδομάδες μετά μου ήρθε ένα email, πάρα πολύ ψυχρό, το οποίο μου έλεγε ότι δυστυχώς αυτοί βιάζονται, δεν μπορούν να περιμένουν και δυστυχώς δεν θα μπορέσουν να συνεργαστούν μαζί μου. Οπότε η καθημερινότητά μου είναι ότι σήμερα είμαι και επίσημα άνεργη. Κατά τα άλλα, σήμερα να σας πω που μιλάμε, είμαι γενικά ένας πολύ αθλητικός άνθρωπος. Συνεχίζω να κάνω τα σπορ μου, συνεχίζω να ζω τη ζωή μου, συνεχίζω να φροντίζω το παιδί μου, συνεχίζω να είμαι όσο περισσότερο ενεργή γίνεται, πάντα με την παρακολούθηση και τη συμβουλή της κυρίας Τοπαλίδου. Αυτό, δηλαδή η καθημερινότητα δεν είναι τόσο σκληρή όσο την είχα εγώ στο μυαλό μου ότι μπορεί να είναι. Σίγουρα πρέπει να βρίσκω 1 μισάωρο μαζί με τις μετακινήσεις καθημερινά για να κάνω τις θεραπείες μου. Παρ' όλα αυτά όμως οργανώνω την ημέρα μου όπως πριν, δηλαδή ψάχνω δουλειά. Εγώ σε αυτή την περίοδο, να σας πω την αλήθεια, λιγότερο έχω κλάψει αλλά περισσότερο έχω γελάσει. Μας ανέφερες, Βασιλική, στην αρχή ότι υπήρχαν κάποιες πληροφορίες σχετικά με την πρόληψη που δεν γνώριζες εσύ και κακώς θα πω λόγω της κοινωνίας, της εκπαίδευσης πιθανώς που λαμβάνουμε και εμείς οι ιατροί, της έμφασης που δίνεται στη σημασία της πρόληψης και της ενημέρωσης για την πρόληψη στη χώρα μας. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω και απευθύνομαι και στις 2 αν υπάρχει κάτι που θα θέλατε να επισημάνετε σχετικά με την ανάγκη ενίσχυσης τόσο της πρόληψης όσο και της ενημέρωσης στη χώρα μας. Θεωρώ ότι η πρόληψη είναι το σημαντικότερο πράγμα που θα πρέπει να έχουμε κατά νου όλοι οι γιατροί. Δηλαδή θα πρέπει να ενημερώνουμε τους ασθενείς μας για το τι θα μπορούσαν να κάνουν ώστε να προλάβουν οτιδήποτε, είτε είναι καρκίνος ή μια λίμωξη, οτιδήποτε. Και κυρίως, εγώ μπορώ να μιλήσω για τον καρκίνο, κυρίως να προλάβουμε τον καρκίνο. Και ο HPV εμβολιασμός προλαμβάνει, όπως ήδη έχω πει, τόσο τον καρκίνο του γυναικολογικού συστήματος στα κορίτσια, αλλά και του προκτού και του στοματοφάρυγγα και στα αγόρια και του πέους στα αγόρια, που είναι βέβαια σπάνιος καρκίνος, αλλά όταν εμφανίζεται έχει πολύ δραματικά χαμηλή επιβίωση σε αυτούς που εμφανίζεται. Δεν ξέρω τώρα η Βασιλική αν ήθελε κάτι να μας προσθέσει. Εγώ αυτό που θα ήθελα να προσθέσω είναι σαν γυναίκα, σήμερα είμαι 36 ετών. Αυτό το οποίο θα πρέπει να ξέρουν οι γυναίκες στην ηλικία μου και ίσως λίγο νεότερες ή λίγο μεγαλύτερες είναι ότι δεν υπάρχει όριο ηλικίας για το εμβόλιο. Δηλαδή ότι εμείς η δικιά μου γενιά δυστυχώς δεν υπήρχε το εμβόλιο όταν ήμασταν ακόμα μικρές. Κάνοντας το HPV, το τεστ HPV DNA, και θεωρώ ότι σε οποιαδήποτε ηλικία, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να εμβολιαστούμε. Εγώ ξέρω ότι παρόλο που κάνω τώρα τις θεραπείες μου, κομμάτι της θεραπείας μου ότι μετά, αφού τελειώσουν όλα αυτά, θα κάνω το εμβόλιο. Και ακόμα νομίζω ότι και να βγουν θετικές σε κάποιους τύπους HPV, πάλι το εμβόλιο είναι χρήσιμο. Οπότε εμβολιασμός σε οποιαδήποτε φάση της ζωής μας είμαστε, και ανεξαρτήτου αποτελέσματος του HPV DNA test ή του test PAP που μπορεί να βγει. Αυτό συνήθως το καθορίζουν οι γυναικολόγοι, θα ήταν από εμάς υπερβολή να πάρουμε θέση.
Συνήθως από ό,τι γνωρίζω από την γυναικολογική ομάδα που συνεργάζομαι και κάνουμε ιατρείο πάντα μαζί, πάντα και στις γυναίκες οι οποίες έχουν κάνει ακτινοθεραπεία, κάθε χρόνο κάνουμε HPV ανίχνευση και εφόσον είναι θετικός, τότε το λαμβάνουμε υπόψη μας και τις βλέπουμε ακόμα πιο συχνά, γιατί παρόλη τη θεραπεία πολλές φορές επιμένει ο ιός και μπορεί να προκαλέσει και καινούριες βλάβες. Οπότε πρέπει να το έχουμε υπόψη μας και να τις παρακολουθούμε και πιο στενά. Αυτό καθορίζει βέβαια συνήθως ο γυναικολόγος ογκολόγος, οπότε δεν θα πάρω θέση σε αυτό. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του επεισοδίου, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν μπορούσατε να μιλήσετε σε κάθε γυναίκα που μας ακούει αυτό το επεισόδιο σήμερα και που πιθανόν αμφιβάλλει για τη σημασία του HPV εμβολιασμού ή του προληπτικού ελέγχου, είτε στην ίδια είτε στο στενό περιγυρό της, στα παιδιά της για παράδειγμα που έχει, τι θα της λέγατε? Λοιπόν, εγώ θα πρότεινα σε κάθε γυναίκα, ενδεχομένως μια μαμά που έχει οικογένεια, να εμβολιάσει τα παιδιά της, τόσο τα αγόρια όσο και τα κορίτσια, στην προτινόμενη ηλικία των 9 ετών και η ίδια να ακολουθήσει το πρόγραμμα προληπτικού ελέγχου όπως αυτός καθορίζεται από τις διεθνείς συστάσεις. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Πρόληψη είναι το πιο σημαντικό. Εγώ θα πω επίσης ότι πρέπει οι γυναίκες να έχουμε στο μυαλό μας ότι όταν πηγαίνουμε στο γυναικολόγο, το μεγαλύτερο πρόβλημα που μπορεί να μας τύχει δεν είναι μία υπογονιμότητα. Ο γυναικολόγος δεν είναι μόνο για να παρακολουθεί την γονιμότητά μας ή όχι ή τις εγκυμοσύνες μας ενδεχομένως. Ο γυναικολόγος είναι γιατρός. Ο γυναικολόγος είναι εκεί για να μας παρακολουθεί από το Α μέχρι το Ω που αφορά τη γυναικολογία. Μέσα σε αυτό είναι και HPV, είναι και η καρκίνη, μπορεί να είναι και η ενδομετρίζωση, δεν ξέρω και όλο το φάσμα, αλλά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι πρέπει να τσεκάρουμε τα πάντα και πρέπει ο γυναικολόγος να μας συνοδεύει σε όλα τα ενδεχόμενα. Σας ευχαριστώ πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Πραγματικά καταλαβαίνουμε και νομίζω αναδεικνύουμε αυτό που θέλουμε να αναδείξουμε και από όλη τη σειρά αυτή επεισοδίων podcast, την ανάγκη της πρόληψης, την ανάγκη του έγκυρου εμβολιασμού, του τακτικού προληπτικού ελέγχου και στη συνολική φροντίδα της υγείας μας. Και εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.